Θέλω να δω ποιος Μόρτης θα σηκώσει εκείνο εκεί το πράγμα. Προσοχή, τα ημισκούμπρια. Όχι, συγγνώμη. Με ενοχλείτε, κυρία μου. Ψηφομάχοι, πιλότη, Greek lovers. Ημί σκούμπρια. Πώς βγάλατε το συγκρότημα ημισκούμπρια? Είναι μεγάλη ιστορία. Πετάγαμε ένα βράδυ κάτι αεροπλανάκια και πέφτει λοιπόν το ένα αεροπλανάκι και σπάει το μισό φτερό. Οπότε λέγαμε αυτό τώρα δεν είναι αεροπλάνο, είναι ημιπλάνο. Είπαμε να το βγάλουμε στην αρχή ημικτάποδα. Αλλά επειδή το ημικτάποδα ξέρω εγώ σου κάνει. Σου κάνει κάτι. Είναι κομμένο από τα πόδια στη μέση. Είναι άσχημο. Και χτύπητο κιόλας είναι και σκληρό. Προσγειώσεις, απογειώσεις, πτήσεις γενικότερα. Εδώ είμαστε όλοι εδώ και ζητάμε από το κράτος να μας δώσει εδώ το χώρο για να πέσουμε με τα κατευθυνόμενά μας και μια γωνιά 400 τετραγωνικά να χτίσω ένα σπίτι. Εγώ θέλω να πάρω ένα δάνειο από το κράτος, εδώ το χώρο το συγκεκριμένο, το οποίο να είναι πρώτου, όχι στούντιο που θέλουν τα παιδιά εκεί που, να είναι πρώτου playroom. Να μου δώσουν λίγο χώρο από εδώ, να φτιάξουν ένα κήπο, να κάνουν δραματικά. Είναι μια άλλη ιστορία, μια αγριατήρια, έτρεχε ταλαιπωρία, θέλει υπόψια, το κύριε Βασαρία, την προετοιμασία για να γίνει το κακό. Σεξ και γυναικολογίες, Μηθριδάτης, Μετζέλος, Πρίτανης, Εμβράς. Ποιος είμαι ο Ράιτ, ο αδερφός του Ράιτ, τρελώσαμε. Πίσα lips, έχεις αρτάρει προς καιρού. Γυναικολογίες και σκίζουν οι γυναικολογίες. Παιδιά δεν το συζητάω, Ο δίσκος φυσάει, είναι ό,τι καλύτερο, πάει πολύ καλά. 18.000 ευρώ κοστίζει. Γκρινιάξαμε λίγο για το πρωινό ξύπνημα. Ξύπνησα για να δω εδώ τα θέαματα. Δεν είναι τα πανεμένα, εμένα μου πάνε να δω ημίγυμνος γομούνες. Από εδώ, από εκεί, μας πέταξαν ψηλά. Μας αρέσει πάρα πολύ το θέμα, αλλά δεν έχουμε πετάξει ποτέ αεροπλάνο στη ζωή μας. Γι' αυτό λοιπόν. Με αεροπλάνο έχει πετάξει. Είμαστε να γελάσουμε. Με αεροπλάνο έχω πετάξει. Ωραία. Και είδα ένα τεράστιο φτερό. Δεν ξέρετε, θα κάνει την καλά το οδηγεί, το πετάει και μετά πλάνα το αεροπλάνο που το οδηγεί άλλους. Κλασικά πολλά στις τηλεοράσεις. Μέσα σε 5 λεπτά πετάει. Σε 5 λεπτά έμαθε τα σκαλοπατάκια. Ας σοβαρευτούμε λίγο, δεν πρέπει? Πώς και τόσο καιρό, τόσα χρόνια, τα ημισκούμπρια είναι μαζί. Γιατί? Από συμφέρον καθαρά επιχειρηματικό. Ναι, δηλαδή βγάζουμε τόσα πολλά λεφτά. Όχι, όχι. Από σεξουαλική ανάγκη. Έτσι, γιατί έχουμε και μια σχέση μεταξύ μας ερωτική και τρεις μας. Για 15 ποτήρια χένεση. Παρ' όλα αυτά δεν θέλω καφέινη σένεση. Η ουσία είναι μία. Για να βγάλεις γκόμενα χρειάζεσαι να έχεις αεροσκάφος. Αεροσκάφος και όχι απαραίτητα μεγάλο να χωράμε μέσα. Μπορείς να μην χωράς μέσα και να έχεις ένα ξάδο πετάνε τα παιδιά. Απλά να το πετάς το αεροπλάνο, έτσι. Ναι, να το πετάς. Να σου σηκώνεται ψηλά. Αυτό είναι το θέμα. Μου τώρα σου να λες τέτοια αγόρι μου στις τηλεοράσεις που σηκώνεται ψηλά και τούτα. Δεν έχεις μάθει για το αεροπλάνο μιλάω, το αεροπλανάκι. Δεν έχεις ανατροφή, δεν έχεις τίποτα. Δεν έχω. Άνα μου Τσίπα, δεν έχεις πρόβλημα. Υπόθεση τρελή. Είναι υπόθεση τρελή. Και όσα ξέρατε, ξεχάστε τα. Σας αποκαλύπτουμε τη μοναδική αλήθεια. Είχαμε πάρει 2 ανθρώπους, οι οποίοι μας ανεβάσανε και μας πήγανε στη Μήλο που θέλαμε να παίξουμε με τετραθέσια αεροπλανάκια. Εκεί ήμουν, ας πούμε, εγώ και ο οδηγός. Και ήταν μια εμπειρία αυτή. Και μόλις κατεβήκαμε, μας λένε παιδιά, συγγνώμη, ξέρετε να οδηγείτε αεροπλάνο? Όχι. Αν πάθαινε καρδιακή προσβολή ο οδηγός μακριά από εμάς, τι θα κάναμε? Οπότε γι' αυτό έχω να πω σε όλα τα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με τα αεροπλάνα να γίνουν πιλότοι, να ασχοληθούν με αυτά τα αεροπλάνα. Με τα μοντέλα, ναι. Με τα μοντέλα, είναι πιο ασφαλή και πιο καλά. Συγχαρητήρια μάνα που κάνεις τέτοιο γιο, που μοιάζει σαν αδέλφη με τον αλεπελό. Όχι στην ανία, όχι στη βαρεμάρα και όχι στα ναρκωτικά. Ναι στη ζωή, ναι στα αεροπλάνα, ναι στα ημισκούμπρια. Τρελά κόλπα. Αυτό όπως έδειξε μια ταινία, να ασχολούνται τα παιδιά με αυτά και να φύγουν μακριά από τα ναρκωτικά. Εκτός αν γίνουν stars, οπότε να τους τα δίνουν τσάπα. Δεν έχει τίποτα. Άξι. Πάμε, πίνασα. Τα πήρα, δίνουν σε σάνι μας. Σας περιμένουμε, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Εγώ να γράψω το σφουγγαράκι. Ποιος είμαι τελικά, ως Ακείο Κουπά. Είμαι αληθιακόμενος και όχι ο απάτης. Και είμαι ομορφάντας γιατί μου επιθυμεί φράχτης. Λοιπόν, δεν ξέρω, είναι και βάση εδώ, καταλάβατε, δεν ξέρω αν θα πρέπει το σφουγγαράκι.